Παρακαλώ. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας, καλησπέρα σας. Τι κάνετε? Τι σας φέρνει το πρόγραμμα? Γιατρέ, πονάω. Καθίστε αναπαυτικά. Θα κάτσω. Μεγάλο το γραφείο. Είναι μεγάλο το γραφείο, αλλά η γραμματέα μου δημιουργεί μια καταστασία. Θέλω να ανέβει. Σας καταλαβαίνω. Πού πονάτε, τι έχει? Στην ψυχή και όχι στο σώμα. Α, κατάλαβα. Αισθάνομαι ότι έχω ένα επιχειρηματικό μπλοκάρισμα. Μπλοκάρισμα. Okay. Άλλο ένα περιστατικό ονειρικής παράλυσης μυρίζομαι. Οκ. Θα κάνουμε αρχικά ένα τεστάκι. Ένα τεστάκι. Ένα τεστάκι. Να πάρουμε εδώ. Okay. Πρώτη ερώτηση. Αχ, θα πρέπει να κοιτάτε το πίνακα. Αν θέλετε, θα σημειώσω. Όχι, για να για να τα σημειώσω βλέπω τις καλύτερα. Να σημειώσω τις απαντήσεις. Μισό τότε. Τις απαντήσεις. Ερώτηση πρώτη. Όταν σκέφτεστε να ξεκινήσετε το δικό σας project, τι νιώθετε αρχικά? Ενθουσιασμό, πρώτη. Διάρρεια. Υπάρχει μία μυρωδιά στο χώρο. Την ανάγκη να καθαρίσετε τις ντουλάπες από τότε που ήταν διαιστές το 2004. Θα πάρω τη διάρρεια. Τη διάρρεια. Ευχήκα. Μάλλον. Ήρθε, τα έχει έτοιμα. Δεύτερη ερώτηση. Το αγαπημένο σας μότο είναι just do it, πρώτη απάντηση. Just όχι ακόμα. Ή να διαβάσω πρώτα 14 βιβλία, να δω ένα σεμινάριο και μετά να ξεκινήσω? Θα πάρω το γάμο. Δεν νιώθω τόσο έτοιμη. Όχι, γάμο. Εξαιρετικά. Και τρίτη ερώτηση. Όταν κάποιος σας προτείνει μια ευκαιρία, εσείς τον ακούτε προσεκτικά, του λέτε θα το σκεφτώ και δεν του απαντάτε ποτέ, υπάρχουν και αυτές οι περιπτώσεις, ή πέφτετε κάτω και παριστάνετε την πεθαμένη? Κάνω πολύ καλή πεθαμένη. Ειδικεύομαι. Ωραία. Εξαιρετικά. Το αποτέλεσμα είναι πασιφάνειας. Πάσχεται από το σύνδρομο Α. Αναβλητικότητα. Ναι. Αμφιβολία. Μπορείτε να βρείτε τον τρίτο? Αναλυσία. Άρνηση. Άρνηση. Αναβλητικότητα, αμφιβολία, άρνηση. Αχα. Αυτό είναι το σύνδρομο το οποίο θα διαχειριστούμε σήμερα μαζί σας. Και αυτό που σίγουρα θα χρειαστείτε είναι μια καθημερινή χιουμοροθεραπεία, από όσο αντιλαμβάνομαι. Λοιπόν, έχετε φέρει τις εξετάσεις που σας ζήτησα? Με προσβάλλετε. Δεν πάω ποτέ στο γιατρό χωρίς τις εξετάσεις μου. Για να δω. Balance test. Βεβαίως. Vitamin D test. Βεβαίως. Γλυκοζηλιωμένη. Βεβαίως. Και νομίζω θέλω και μια ακτινογραφία. Μισό είναι η κλίση που έφυγα προχθές. Είμαι πάρα πολύ οργανωμένη. Ναι, το καταλαβαίνω. Ο λογαριασμός της ΔΕΗ, η ομιλία μου για το σχολείο. Ωραία. Αυτά εδώ ποιος τα έκανε παιδιά αυτά? Δεν τα έβαλε εσύ τελικά. Οκ, για πείτε μου. Ορίστε γιατρέ. Τα έχω όλα εδώ ωραία συγκεντρωμένα. Οκ. Εγκεφάλου ζήτησα, δόντια έφερε. Καλά ξεκινάμε. Για να δούμε εδώ θα καθίσει. Να τη βλέπουμε. Βάλετε το σφουγγάρι που είναι μαγνητικό. Κατά τη διάρκεια. Εσείς βγάλετε ιατρική, αλλά και εμάς κάτι μας κόβει. Όχι αυτό, γιατρέ. Με βίσμα το πήρατε στο πτυχίο. Συνήθως στη Βουλγαρία. Πάρα πολύ ωραία. Σοβαρή προσβολή τελειομανίτιδας. Αυτό ακριβώς εδώ. Τελειομανίτιδας. Μάλιστα. Η ψευδαίσθηση ότι θα ξεκινήσεις και ότι όλα θα είναι τέλεια όταν είσαι πώς να ξεκινήσεις. Μα γιατρέ μου, δεν είναι το κατάλληλο time να ξεκινήσω. Καταρχήν έχετε δει το bio μου στο Instagram. Μια βλακία και μισή. Δεν έχω τελειώσει το 5ο e-book για τα soft skills. Και το λόγο της σελίδας μου έχει pixelation στην τρίτη διεύθυνση.
Και πόσο καιρό βρίσκεσαι σε αυτή την κατάσταση? Από ό,τι υπολογίζω είναι 2 χρόνια, 7 μέρες και 12,5 ώρες. Τυπικό, πολύ τυπικό. Όπως λέει και το άρθρο εδώ της ιατρικής, έχετε το σύνδρομο πρώτα να είμαι έτοιμη και μετά να ξεκινήσω. Μα δεν θέλω να ντροπιαστώ. Αν δεν τα κάνω όλα τέλεια, τι θα πει ο κόσμος? Κοιτάξτε, η αλήθεια είναι ότι καλό είναι να ξεκινήσετε, θα πούν ότι ξεκίνησες. Και μόνο αυτό σας βάζει τουλάχιστον 10 χρόνια μπροστά από τους υπόλοιπους. Να το σημειώσω, αυτό ήταν ωραίο. Και λοιπόν, αυτό. Ναι, σημειώστε το. Και αυτό εδώ είναι το γράφημα ακριβώς. Α, τώρα πρέπει να σημειώσω. Δράση, η οποία θα πάει, το επόμενο βήμα είναι η βελτίωση. Πολύ. Καθότι μετά τη δράση θα βελτιωθούμε. Τέλεια. Και το τρίτο μας βήμα, το οποίο είναι και το καθοριστικό, είναι η εξέλιξη. Ή αλλιώς πρόοδος, όπως έλεγε ο φιλόσοφος Πασκάλ. Τέλεια. Πουθενά δεν γράφει εδώ, περιμένω την τελειότητα, την τέλεια στιγμή για να ξεκινήσω. Δηλαδή, εγώ να κάνω το πρώτο βήμα ακόμη και αν δεν είμαι έτοιμη? Ναι, γιατί ακριβώς σέβομαι πολύ περισσότερο τον άνθρωπο που θα ξεκινήσει παρά αυτόν που περιμένει την τέλεια στιγμή. Ωραία, ωραία, θα το κάνω, το πήρα απόφαση. Θα κάνω ένα βίντεο αύριο χωρίς φίλτρα και εφέ. Θέλω να δείξω τον πραγματικό μου εαυτό. Σούπερ. Και πότε έχετε σκοπό να ξεκινήσετε, μου είπατε αύριο? Αύριο θα κάνω το βίντεο. Αλλά κάτσε να περάσει το καλοκαίρι. Να μεγαλώσουν λίγο τα παιδιά. Έχω 2 μικρά παιδιά, με βλέπετε έτσι? 2 μικρά παιδιά. Και? Να τελειώσει το Masterchef, είναι σημαντικό. Θέλω να δω ποιος θα έχει Masterchef. Βέβαια μπορεί και να τελείωσε. Γιατί είχα λίγο το παιδιάριστο, να δω τις 4-5 ακόμα σεζόν στο Netflix. Εντάξει, έχω ακόμα μέλλον. Κάτι για Netflix είπατε? Ναι, αγαπώ Netflix. Σας αρέσει? Πάρα πολύ. Καπάκι, πάλι είναι δυνατό. Δεν φάει παρέτηση αυτή. Άντε, δώστε μου λίγη σημασία, θα φτιάξετε πριν. Ναι, αλλά δεν ήταν συμμετρικά. Α, δεν ήταν συμμετρικά. Και αυτό δεν είναι κιόλας το τελικό, θα το πετάξω. Αυτό δεν έχει. Αν είναι δυνατόν. Μαρκαδόρ. Οκ. Πάμε παρακάτω, ναι, στις εξετάσεις, να επανέλθουμε στο ζήτημα. Ναι, μπράβο, επανέρχεται. Λοιπόν, μόλις περάσει, ωραία, καταλαβαίνετε ότι πάσχετε από μία βαριά νόσο προσχηματίτιδας. Έχετε ξανακούσει αυτόν τον όρο? Προσχηματίτιδα. Υπάρχουν 4 είδη προσχηματίτιδας. Σημειώνω. Υπάρχει η προσχηματίτιδα της υγείας. Δεν νιώθω καλά, δεν έχω την κατάλληλη ψυχολογία. Έχετε ακούσει ανθρώπους να μιλάνε γι' αυτό? Να λένε, μα η ψυχολογία μου, άμα δεν είναι η ψυχολογία μου, η προσχηματίτιδα της ευφυΐας δεν το έχω, δεν το καταλαβαίνω αυτό. Εγώ δεν είμαι καλός στο ίντερνετ ή στα ηλεκτρονικά. Προσχηματίτιδα της ευφυΐας του χρόνου. Είμαι πολύ μικρή ή είμαι πάρα πολύ μεγάλη, έχουν περάσει τα χρόνια για μένα. Και προσχηματίτιδα τύχης. Είμαι άτυχη ή Αυτό θα πάρω. δεν ξέρω. Πολύ ατυχία στη ζωή μου. Χρειάζεται να είμαι αρκετά τυχερή για να προχωρήσω. Πάρα πολύ ατυχία. Κοιτάξτε, αν η αλήθεια είναι ότι δράσετε σήμερα και θα σας συνταγογραφήσω μία ερώτηση την ημέρα, την οποία γράψετε την όλη Μου σας. δίνετε μια ελπίδα τώρα, γιατρέ? Ναι, μπροστά στον καθρέφτη του μπάνιου σας να ρωτάτε. Αν όχι τώρα, πότε? Οκ. Ναι, εντάξει, θα το κάνω. Δείτε παρακάτω, έχει πολλά. Δεν το σημειώσετε όμως. Balance test 69/1. Μας φανές. Η φλεγμονή, εκεί. Στον 4ο, την 8η. Είναι διαδεδομένο το επόμενο σύμπτωμα το οποίο αναγνωρίζουμε. Σας έχει απασχολήσει ποτέ τι θα πει ο κόσμος? Αχ, γιατρέ, ανοίξατε τώρα πολύ μεγάλο κεφάλαιο. Από τη μέρα που γεννήθηκα με απασχολεί τι θα πει ο κόσμος. Ζω με αυτό. Δεν μπορώ να κάνω βήμα χωρίς να σκεφτώ τι θα πει ο κόσμος. Δηλαδή? Μα γιατρέ, σκεφτόμουν εγώ τώρα. Ας πούμε, ας το πάρω
π.χ. μέναμε στον πέμπτο με τον άντρα μου, τον Νίκο. Θέλαμε να παίξουμε κυνηγητό. Ο απέναντι τώρα έμενε απέναντι ακριβώς. Εγώ δεν μπορούσα να εκφραστώ ελεύθερα γιατί σκεφτόμουν τι θα πει ο απέναντι. Καταλάβατε το δράμα μου. Προσπαθώ. Δεν λέτε τίποτα γιατί με το χέρι σας τα βγάζω. Χρόνια κοινωνικοφοβητήτιδα. Αυτό κάπως έτσι ονομάζει. Μια μορφή παράλυσης από την κριτική τρίτον. Το καταλάβετε? Είναι αυτή την Βουλγαρία είναι αυτό, εντάξει. Μπορείτε να τα πείτε λίγο πιο... Μην μιλάτε τόσο κυριάτα. Λίγο πιο. Ποιο? Δηλαδή, να σας πω εγώ τώρα τι γίνεται. Τι σκέφτομαι εγώ τώρα. Πείτε ότι ανεβάζω εγώ τώρα ένα βίντεο στα social media. Πού πάνε πριν εδώ τα παιδιά, ανεβάζω στα social media ένα βίντεο. Θα το δει ξαδέρφη μου η Κίτσα. Θα με πάρει τηλέφωνο, θα μου πει καλά μωρή. Με αυτά ασχολείσαι. Πυραμίδες σε αυτό, εκείνο. Έτσι επιδείξει και αυτά. Μετά η Κίτσα θα πάρει τη μάνα μου. Η μάνα μου θα το πει στη θεία την Κούλα που μένει δίπλα και η θεία Κούλα θα το πει σε όλο το χωριό. Πώς θα εμφανιστώ εγώ σε αυτό το χωριό? Εσάς θα ρωτάω. Πώς θα εμφανιστώ εγώ σε αυτό το χωριό? Κοιτάξτε, η αλήθεια είναι ότι καταλαβαίνω το ψυχοσυναισθηματικό σας κόσμο, αλλά πείτε μου, όταν θα πάτε τελικά διακοπές με τα λεφτά που θα βγάλετε, θα σας νοιάζει αν η Κίτσα, η Τίτσα, η Μίτσα και όλες αυτές που μου είπατε. Η θεία Κούλα ψηφίστε. Η θεία Κούλα. Θα πει σιγά τη δουλειά. Θα σας ενδιαφέρει αυτό το κομμάτι? Όχι μωρέ γιατρέ, αλλά έχω αυτή τη φωνή μέσα στο κεφάλι μου. Μου λέει, πού πας, θα γίνεις ρεζίλη, δεν ξέρεις από μάρκετινγκ, δεν είναι αυτά για σένα, έχεις άλλο στάτους. Ξέρετε πώς τις λένε αυτές τις φωνές? Πώς τις λέμε αυτές τις φωνές, γιατί μου σηκωθήκατε, πήρατε το σοβαρό. Ξέρετε, εσείς. Αυτές οι φωνές λέγονται, είναι οι φωνές του Θεού. Είναι οι φωνές προγόνων, ξαδέλφων και συναδέλφων. Που ουσιαστικά τι έχουν κάνει, δεν έχουν πληρώσει ούτε ένα σου λογαριασμό. Και εσύ τους έχεις πιστέψει. Ναι, αλλά τελικά δεν μου απαντάτε στο βασικό. Πήγαμε τώρα από τον προπάπου του παππού του παππού, αλλά δεν μου έχετε πει τι θα πει αυτός ο κόσμος. Τι θα πει ο κόσμος? Θα πει τα πάντα. Αν αποτύχεις, θα πούν στόπα. Αν πετύχεις, ήσουν τυχεροί. Αν μείνεις στάσιμοι, θα πούν έχασες τον εαυτό σου. Οπότε δώσ' τους τροφή να πούνε κάτι. Σωστά. Βέβαια, εγώ τώρα να σας πω και κάτω-κάτω τι σκέφτομαι. Στο κάτω-κάτω της γραφής, λέω ρε παιδιά, άμα δεν μου κοτσομπολέψουν κιόλας, τι. Πώς θα καταλάβουν ότι πάω μπροστά, έτσι θα καταλάβουν ότι πάω μπροστά. Ακριβώς αυτό είναι το πνεύμα. Μα τι, δεν ξέρω εγώ τζάμπα. Θα γράφω μία κουταλιά θράσους κάθε μέρα πριν τον ύπνο. Κουταλιά θράσους, μπορείτε να τα γράψετε, γιατί χτύπει πάρα πολλά. Θα γράφω εδώ κάτω από τις εξετάσεις. Με τη διάγνωση θα γράψουμε μία κουταλιά θράσους πριν τον ύπνο. Και για πείτε λίγο, πριν τελειώσουμε τη διάγνωση. Να πω. Φοβάστε τα όχι? Κανονικά εδώ τώρα πρέπει να απαντήσω ότι είμαι ατρόμητη και τέτοια κουλά, αλλά δεν είμαι. Φυσικά και τα φοβάμαι. Αυτό το όχι είναι σαν να μου πετάνε το αγαπημένο μου γλυκό. Σας έχει τύχει ποτέ? Τρώτε γλυκάκια? Τρώμε γλυκάκια δωμάτια? Ζαμέ των ζαμών. Όχι, δεν τρώμε γλυκάκια. Τέλος πάντων, υποθετικά ότι τρώγατε γλυκάκια. Είναι σαν να σου πετάνε το αγαπημένο σου γλυκό με το που το έχεις βγάλει από το κουτί στα σκουπίδια μας. Παίρνει κάποιος πρώτα. Μα να φανταστείτε προχθές. Είμαστε λίγο μακριά. Μα προχθές. Η ίδια. Πού να πάω, καλέ. Η ίδια η κουμπάρα. Γραμμισμένα πιο κοντά. Τέλος πάντων, ακούστε τώρα να σας πω. Η ίδια μου η κουμπάρα. Ποιος? Αν έχεις το Θεό σου, η κουμπάρα μου είπε όχι. Που εγώ. Μισό λεπτό να σας πω το δράμα μου, καθίστε λίγο. Που εγώ. Της έκανα small talk όταν δέρσαμε και τα σαρική. Και όταν μάλωσε με τον κουμπάρο μου, ήρθα με 10 τεκίνες, κουρούμελα γίνανε. Και αυτή μου είπε όχι. Ναι. Ωραία. Απορριψοφοβία επίπεδου νούμερο 2. Εντάξει. Εμφανίζεται κυρίως σε άτομα που έχουν δεχτεί έτσι κάποια τραύματα από σχολικές εκδηλώσεις και αποκλήσεις Messenger που δεν έχουν απαντηθεί.
Μην ανησυχείς. Αχ, δεν καταλαβαίνω. Δεν μπορώ. Είστε επιστήμονας άνθρωπος και δεν ξέρω και πόσο λεφτά μου ζητήσετε στο τρέλο. Αυτό το όχι Είπατε κάτι εμένα. για την επιστήμη μου. Όχι, τίποτα λέω. Εμένα αυτό το όχι με στοιχιώνει. Με στοιχιώνει. Ακούω εγώ τώρα μες στο κεφάλι μου. Όχι, δεν θα βγεις αν δεν φας το φασολάκι σου. Όχι, δεν σε διαλέγω στο σχολείο. Όχι, δεν είσαι πιο όμορφη της τάξης που αντικειμενικά ήμουνα. Όχι, δεν έχουμε κρατοκινητή κοσμοτέ από μία διαφήμιση. Αλλά γενικά αυτό το όχι εμένα με στοιχιώνει. Έχω γίνει επαγγελματίας σε αυτού του είδους την απόρριψη. Κοιτάξτε, η αλήθεια είναι ότι το όχι, προσεκτικά ακούστε με τώρα, το όχι δεν είναι τοξικό. Το όχι είναι ένας φίλος, το όχι σε προστατεύει από το να συνεργαστείς με τον ακατάλληλο τη συγκεκριμένη στιγμή. Άσε με μεταφράζω εγώ. Δηλαδή τώρα σημαίνει αυτό ότι όσοι μου λένε όχι δεν με απορρίπτουν. Ουσιαστικά. Σωστά. Μάλιστα. Ακριβώς. Δεν λένε όχι σε εσάς. Λένε όχι από το να βγουν από τη ζώνη βολής τους. Λένε όχι στο να δουλέψουν. Λένε όχι στο να κόψουν το Netflix. Netflix δεν το δείτε. Πάρε το πίσω, γιατρέ. Δεν πληρωθούμε. Λοιπόν, εμένα πάντως, να σας πω κάτι, γιατρέ. Δεν ξέρω, σκαμπάζετε και από τεχνολογία, γιατί σας βλέπω λίγο σφιχτόκολλο. Ένα zoom πανέλι. Εντάξει. Εμένα πάντως δεν μου φαίνεται έτσι. Μου φαίνεται, δεν είναι κανονικό Χριστού, κύριε παιδί, δεν είναι φλαπ. Κάνει αυτό το όχι, κάνει τικ. Θα τον δίνει. Διν, μπράβο, και μένει γκρι το WhatsApp. Α, διάβασα. Ghosting, μπράβο, μπράβο. Γνωρίζω. Ωραία. Αυτό ουσιαστικά σημαίνει πρόοδος. Το βλέπεις, το αναγνωρίζουμε. Θα γράψουμε μια θεραπευτική από εκεί και για αυτό. 3 όχι την ημέρα πριν το πρωινό. Πολλά δεν είναι Ένα από το όχι από πρωινό. συγγενή. Μυστικιά. Μυστικά θέλουμε να είναι. Ναι. Μαζί με τον Ζουμπαϊώτη. Ένα όχι από συγγενή κάθε Σαββατοκύριακο. Εντάξει, παλεύετε, δεν του βλέπετε κάθε Σαββατοκύριακο. Μετράει να είναι και κανένα φίλο. Και σκουμπάρα, α πούμε, μετράει. Ναι, προφανώς. Μετράει. Ναι, συγγενείς είναι. Α, Και 2 δεν είναι για μένα αυτά από φίλους που μέχρι προχθές χρωστάγανε σε τουλάχιστον 3 τράπεζες και μετά από λίγο παρακάτω θα σου ζητάνε δανεικά. τι να του γράψω, ξυπηδές. Τι γράφω. Πώς να το γράψω προποιημένα. Τελευταίοι. Όχι. Τελικά, σκέφτομαι εγώ τώρα με το πτωχό μου το μυαλό, γιατί δεν σας φτάνει κανείς στην ευφυΐα. Όπως βλέπω, ότι αυτό το όχι είναι σαν να μου μιλάει το σύμπαν κάθε όχι. Φτάνει, μα που το με έχετε εκνευρίσει. Σε εσάς, γιατρέ, δεν μπορώ άλλο. Να καθυστερήσει το πρόγραμμα 10 λεπτά και τη γελάνε. Λοιπόν, είναι σαν να μου λένε κράτα χώρο για το σωστό αυτά τα όχι. Είναι σαν τα ραντεβού που σου λέει όχι, αλλά. Ακριβώς. Απλά να θυμάστε ότι. Μηδέν και από όσοι δεν αντέχουν τα όχι, δεν αντέχουν και τη ζωή. Σωστά. Okay. Λοιπόν, τελειώνοντας, έχουμε πολύ σοβαρά συμπτώματα, από όσο καταλαβαίνω και από την ακτινογραφία. Έφτασε σε φρονιμίδι. Ναι, φτάσαμε πίσω. Άντε Παναγία. Κλασική περίπτωση, προσέξτε τώρα, ανεσολόγου. Ζωνοανεσολόγου. Το έχετε ξανακούσει ποτέ? Είναι ο άνθρωπος που δεν θέλει να βγει έξω από τη ζώνη άνεσής του. Τι είπατε τώρα? Καταρχήν, να το συζητήσουμε λίγο. Εγώ. Το έχετε από λιμάνια. Είναι Εντάξει. απολυμασμένο. Δεν καταλαβαίνω δηλαδή το να κάθομαι εγώ τώρα στο σπίτι μου με τις ωραίες μου τις flip-flop, τις παντοφλίτσες, κάτι παντοφλίτσες τέλειες βρήκα σε προσφορά. Με την κουβερτούλα μου και να βλέπω Netflix μέχρι να με ρωτάει το ίδιο το Netflix αν παρακολουθώ είναι ζώνη άνεσης, εγώ αυτό το θεωρώ ευλογία. Εντάξει, είναι ζώνη άνεσης. Θα μπορούσα να το πω και ταβανοθεραπεία. Η ζώνη άνεσης, να θυμάστε ότι είναι σαν το relax του IKEA. Είναι βολικό, αλλά αν κάθεσαι πάρα πολύ, μουδιάζεις και χάνεις τη ζωή εκεί έξω. Πια το κόλλο σου, δηλαδή. Κάπως έτσι. Δεν τα λες καλά και δεν μπερδεύομαι. Κοιτάξτε να δείτε τώρα, γιατί εγώ δεν είναι ότι δεν θέλω να πω από τη ζώνη άνεσης. Θέλω, αλλά οι καταστάσεις δεν με αφήνουν. Με προσέχετε λίγο τώρα, θα πω story time πάλι για επόμενη φορά. Κοιτάξτε τι έχω πάθει. Εγώ αποφάσισα να ξεκινήσω ζούμπα. Λέω θα πάω να γραφτώ ζούμπα. Ενδιαφέρον. Πολύ ενδιαφέρον. Τώρα βλέπετε αυτό το κορμί.
Λοιπόν, Νέα τάση. και λέω τώρα. Θυμάμαι λοιπόν εγώ αυτή τη φορά που θέλω να ξεκινήσω ζούμπα και λέω την πρώτη φορά πάω με το μπουκαλάκι μου, τη φόρμα μου οργανωμένη και είμαι, λέω θα χορέψω σαν τη Σακύρα. Με προσέχετε γιατρέ. Σαν τη Σακύρα. Ναι. Σαν τη Σακύρα. Σαν. Στην Μινός. Κατάλαβες. Λοιπόν. Και καθώς εκεί πέρα ξεκινάει η δασκάλα με τον Τάνσο Κουντούρου, πάρα πολύ γνωστό σε όλους σας. Και όλες εκεί μέσα ξέραν όλα τα βήματα. Δεν υπήρχε μία που να μην το ξέρει. Ξαφνικά εγώ ήμουνα φάσιλες και έκανα αερόβια ερμηνεία επιληπτικής κρίσης. Έτσι ήμουνα. Δεν μπορώ να σας περιγράψω. Λοιπόν, ξαφνικά η δασκάλα λέει να κάνουμε κάτι hipsters, κάτι... Τρέλανε με. Αυτό είναι. Γιατί εγώ μπερδεύτηκα, κι άκου τώρα, από το ακούσμα ήταν αυτό. Ναι, άκου, και κάνω εγώ αυτό. Και η διπλανή μου είναι influencer. Βγάζει το κινητό της, με βιντεοσκοπή, το ανεβάζει στο TikTok και γράφει από κάτω η αθεόφοβη, όταν η μάνα σου προσπαθεί να βγει από τη ζώνη άνεσής της. 2,3 εκατομμύρια views πήραμε. Αλλά εγώ έχω πρόβλημα με αυτή τη ζώνη άνεσης. Βλέπω ζώνη άνεσης και παθαίνω trigger. Μετά από αυτό. Τι πρόβλημα είναι αυτό, γιατρέ? Κλασικό τραύμα. Ζούμπα τούμπα απόπειρας. Κοιτάξτε, έχετε όλα τα συμπτώματα. Σύντομο και ποιος με έβαλε να κάνω αυτό. Φόβο για τη μουσική Latin, από όσο αντιλαμβάνομαι. Από βέβαια δεν ακούω Latin, ήταν να χορεύω. Και επίμονη προσχώρηση στο Netflix και τις φοιτητικές φακές. Ναι, ωραίες οι φακούλες, ζεστές. Βρήκα μία κολλημένη μέσα στο κοινό του, στην κουφάλα που έχει. Είναι σαν να κάθεσαι στον καναπέ και να βλέπεις τη ζωή σου να παίζει στην τηλεόραση, αλλά πρωταγωνιστεί κάποιος άλλος. Εγώ ουσιαστικά έχω βολευτεί, αλλά δεν ζω, μου λέτε. Σωστά. Και για να βγείτε από αυτήν τη ζώνη άνεσης, θα πρέπει να κάνετε το πρώτο βήμα απλά με φόβο. Μάλιστα. Να πάω ζούμπα δηλαδή. Για τη ζούμπα. Νομίζω ένα ακόμη viral βίντεο θα σας κάνει καλό. Η αλήθεια είναι ότι μπορώ να σας γράψω πάρα πολλά χάπια. Μπορώ να σας δώσω θεραπείες. Να παίξουμε σκετσάκια για πολλές ώρες ακόμη. Και να γελάσουμε με πάρα πολύ με αυτές τις ασθένειες που προσκοπούν. Αλήθεια? Ναι. Αλλά δεν ήρθατε νομίζω εδώ για αστεία. Ήρθατε γιατί κάτι μέσα σας φωνάζει. Φωνάζει. Φωνάζει μπορώ περισσότερα. Γεννήθηκα για κάτι μεγαλύτερο και δεν αντέχω άλλο να ζω αυτή τη μισή ζωή. Ναι, ακριβώς έτσι. Αν είστε εδώ και εσείς σε αυτό το συνέδριο, είναι γιατί και εσείς έχετε ακούσει αυτή τη φωνή. Κάποιοι την αγνοούν. Κάποιοι όμως τη θάβουν κάτω από πολλά οχτάωρα που τους πνίγει. Αλλά αυτή δεν θα σβήσει ποτέ. Και ξέρετε τι είναι τελικά οι ασθένειες? Ο φόβος του όχι. Η τελειομανία. Το τι θα πει ο κόσμος. Δεν είναι ελαττώματα. Είναι απλώς τύχοι που έφτιασαν οι άλλοι γύρω σας τους κληροδότησαν και με καλή πρόθεση έφτιαξαν ένα δωμάτιο που απλά τώρα δεν σας χωρά. Και τώρα ήρθε η ώρα να σπάσετε αυτόν τον τοίχο. Γιατί ξέρετε κάτι, ο κόσμος δεν αλλάζει με τέλειους. Ο κόσμος αλλάζει με αληθινούς. Με εκείνους που λένε φοβάμαι, αλλά θα το κάνω. Τρέμω, αλλά προχωράω. Δεν έχουν όλα τα προσόντα, αλλά μπαίνουν στην δράση. Ξεκινήσατε ως ασθενείς, αλλά σιγά σιγά μέσα από την κουβέντα μας βλέπω μπροστά μου έναν ηγέτη. Αν πέσω. Αν πέσετε, θα είμαστε εδώ, παρέα. Θα είμαστε όλοι μαζί,
Ναι! Και ξέρετε κάτι. Όλοι πέσανε. Είμαστε ακόμη εδώ και σας περιμένουμε όλους εδώ σε αυτό το ιατρείο. Η θεραπεία τελείωσε. Η δράση τώρα ξεκινάει.